να ζητήσω το Γιάννη τον Χατζηδεσίου να είναι πάνω. Σε αυτόν τον κύκλο έχει πάρει την απόφαση να μην συνεχίσει ένας συνάδελφός μας. Ο συνάδελφός μας είναι ιστιοπλώος και ταξίδεψε την ασφαλιστική διαμεσολάβηση με όλη την προσπάθεια και τον επιμελητηριακό θεσμό μαζί μας όλα αυτά τα χρόνια και είμαι περήφανος που τον γνώρισα και έμαθα πολλά από αυτόν και δεν θα μπορούσε το επιμελητήριο της Αθήνας να μην τιμήσει τον Κώστα του Μαρκουλιδάκη που δεδομένα αφού έτσι επέλεξε δεν θα είναι στις επόμενες διασκέψεις. Κώστα, σε γνώρισα στο Σύνδεσμο Συντονιστών. Νομίζω ότι γρήγορα βρήκαμε τη φημία μας. Συνεχίσαμε το επιμελητηριακό ταξίδι και σε αυτή την απονομή θέλω και τον πρόεδρο του επιμελητηρίου του Πειραιά και τον κύριο Παϊκόπουλο. Έρχομαι. Μια και με εκπλήξατε σήμερα, θέλω να πω δύο λόγια. Το Γιάννη Χατζηδεσίου το γνώρισα στις Βρυξέλλες, στο Πιπάρ, το 2004, αν θυμάμαι καλά. Ήμασταν και δύο εκπρόσωποι των επιμελητηρίων σε ένα συνέδριο του Πιπάρ. Από εκεί ξεκίνησε ένας δρόμος συνεργασίας. Για να φτάσουμε σε αυτή τη συνδιάσκεψη, με προλαβαίνουν γιατί αυτά ήθελα να πω στη συνέχεια, προηγήθηκαν κάποιες άλλες διαδικασίες, κάποιες προσπάθειες να φτιαχτεί μια επιτροπή διαμεσολάβησης στην Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων, στη συνέχεια να γίνει μια επιτροπή από τα 3 επιμελητήρια. Μας λείπει σήμερα ο Κυριάκος ο Μερελής που ήταν σε αυτή την προσπάθεια στην αρχή. Στη συνέχεια έγιναν οι εκδηλώσεις, οι πολύ πετυχημένες εκδηλώσεις που έγιναν στην Αθήνα και στη συνέχεια στη Θεσσαλονίκη και μέσα από αυτές τις διαδικασίες φτάσαμε σήμερα να είναι 97 εκλεγμένοι από την ασφαλιστική διαμεσολάβηση σε όλη την Ελλάδα. Αυτοί οι 97 λοιπόν είναι αυτοί που έκαναν αυτές τις 6 συνδιασκέψεις. Γνωριστήκαμε μεταξύ μας, ήρθαν κοντά μας και τα σωματεία, δημιουργήθηκαν και σωματεία στην επαρχία που δεν υπήρχαν ή που δεν λειτουργούσαν όλο εκείνο το διάστημα. Αν όμως μέσα από αυτή τη διαδικασία πετύχαμε κάτι, ήταν ότι καταφέραμε να αποκτήσουμε φωνή. Συνήθως μια επιτυχία έχει πολλούς πατέρες. Στις αποτυχίες βρίζουμε όλους τους άλλους. Αυτό που καταφέραμε λοιπόν ήταν να αποκτήσουμε φωνή και να αποκτήσουμε μία φωνή σαν διαμεσολάβηση. Αν κάτι μας κατέστρεφε πάντα ήταν η πολυφωνία. Σίγουρα δεν έχουμε όλοι τις ίδιες απόψεις. Σίγουρα διαφωνούμε. Σίγουρα βλέπουμε διαφορετικά το επάγγελμα. Σίγουρα έχουμε διαφορετικά συμφέροντα πολλές φορές. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν σημεία που μας ενώνουν. Με τις ασφαλιστικές εταιρείες προφανώς έχουμε και διαφορετικά συμφέροντα. Έχουμε όμως και κάτι κοινό, τον ασφαλιστικό θεσμό. Επιλέξαμε σαν θέμα την υγεία.
Και την επιλέξαμε όχι για την αύξηση των ασφαλίστρων που ακούστηκε κατά κόρον εδώ, ούτε για τα κίνητρα μόνο, ούτε για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, για τα διαφορετικά τιμολόγια. Τα ξέρουμε όλοι. Είναι ένα σύστημα το οποίο είναι πάρα πολύ πολύπλοκο. Θεωρώ ότι όλοι σε αυτή την αίθουσα και σε αυτό το πάνελ που θα ακολουθήσει έχουν ένα σκοπό. Πώς θα στηρίξουν αυτόν τον έρημο τον καταναλωτή, που εμείς τον λέμε πελάτη. Τι είναι αυτός ο άνθρωπος λοιπόν? Αυτός ο άνθρωπος πληρώνει φόρους, πληρώνει εισφορές, πληρώνει από την τσέπη του το 60% των δαπανών της ιδιωτικής υγείας και πληρώνει και ασφάλιστρα αν θέλει να έχει μια καλύτερη περίθαλψη. Εάν βάλουμε το πλαίσιο της συζήτησης, τότε μπορούμε να βρούμε λύσεις. Αλλά ο στόχος εκ των πραγμάτων είναι να μπορέσουμε να βρούμε, έστω και να εφεύρουμε, ένα ελληνικό μοντέλο για την υγεία. Μια και δεν μας κάνουν αυτά τα οποία υπάρχουν στον υπόλοιπο κόσμο. Το σίγουρο είναι ότι όσοι ήταν στο πάνελ θα έχουν διαφορές μεταξύ τους. Είναι σίγουρο ότι έχουν διαφορές απόψεων. Είναι σίγουρο ότι και εμείς έχουμε διαφορετικές απόψεις πολλές φορές. Αυτό που είναι το ζητούμενο όμως είναι να ανοίξουμε την κουβέντα για να μπορέσουμε να βρούμε λύση. Τα θέματα που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια είναι πάρα πολλά. Τα ξεχνάμε. Αυτά που αφήσαμε πίσω μας τα έχουμε ξεχάσει. Αυτά που θυμόμαστε είναι αυτά που έχουμε μπροστά μας, αυτά που έχουμε να λύσουμε τώρα. Και πολλαπλασιάζονται πολλές φορές. Αλλά δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχάσουμε ότι για να λύσουμε θέματα, που έχουμε, η τελευταία 15 ετία που έχουμε λύσει θέματα, γιατί μέχρι τότε δεν λύναμε τίποτα, ένας ήταν ο τρόπος, η ομοφωνία, η μια φωνή. Όπως είπε πολύ σωστά ο Γιάννης Χατζηθεοδοσίου, τα ενίκο μη ενδύμω. Αυτά τα οποία έχουμε λοιπόν να κουβεντιάσουμε μπορούμε να τα λύσουμε μεταξύ μας, μπορούμε να βρούμε τη λύση και όλοι μαζί να την προβάλλουμε. Και το κάναμε. Και το κάναμε μέσα από αυτή τη συνδιάσκεψη. Μέσα από αυτή τη συνδιάσκεψη λοιπόν βρήκαμε τον τρόπο να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε συνέργειες. Να μπορέσουμε να μην έχουμε μία έκφραση από ένα επιμελητήριο ή από κάποια σωματεία, αλλά μία για όλο τον κλάδο. Και αυτό λειτουργήσε. Δημιουργήσαμε ένα λόμπι στην πραγματικότητα. Και σε αυτό, εκ των πραγμάτων χρειαζόμαστε συνεργούς. Μιλάμε άπειρες φορές για την ασφαλιστική συνείδηση. Η ασφαλιστική συνείδηση δεν είναι κάτι που θα έρθει από μόνη του. Ούτε μπορούμε να δικαιολογούμαστε και να λέμε ότι δεν υπάρχει ασφαλιστική συνείδηση στην Ελλάδα. Εμείς θα τη δημιουργήσουμε. Και σε αυτό το κομμάτι έχουν τεράστιο ρόλο βέβαια και οι ασφαλιστικές εταιρείες. Και αυτό θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι. Εκ των πραγμάτων υπάρχουν πράγματα στα οποία είμαστε απέναντι, αλλά υπάρχουν και πράγματα στα οποία δεν μπορούμε παρά να είμαστε μαζί. Όταν αυτό το καταλάβουμε και μπορέσουμε να το κάνουμε και αυτό πράξη, νομίζω ότι τα πράγματα θα είναι ακόμα καλύτερα. Ο Δημήτρης ο Γαβαλάκης μπήκε εκεί και είπε ό,τι έχουμε κάνει μέσα από τις προηγούμενες συνδιασκέψεις, οπότε το να συνεχίσω σε αυτό το κομμάτι νομίζω ότι θα ήταν μάλλον μάταιο και μάλλον θα αναγκαζόμουν να επαναλάβω πράγματα τα οποία έχουν υποθεί. Σίγουρα αυτή τη στιγμή έχουμε μπροστά μας πράγματα τα οποία είναι ακόμα πάρα πολύ σοβαρά. Επιλέξαμε να τα αφήσουμε σε δεύτερη μοίρα για να μπούμε μόνο στο κομμάτι της υγείας. Θέλω να ευχαριστήσω λοιπόν για αυτό το γαλματάκι. Βέβαια, νομίζω ότι όλοι μας κάνουμε αυτό που μπορούμε. Για τούτην εδώ τη συνδιάσκεψη, πριν φύγω από το μικρόφωνο, θέλω να ευχαριστήσω όσους βοήθησαν να στηθεί, με πρώτο και καλύτερο τον Γιάννη τον Βουτσινά, που
Εσύ δεν ασχολήθηκες στα διαδικαστικά, αυτό είναι γεγονός, αλλά η πραγματικότητα λέει ότι εν μέσω εκλογών ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα το να στήσουμε, να στήσουμε αυτή τη συνδιάσκεψη. Και είχε αξία μεγαλύτερη να στηθεί, γιατί έχει σημασία να δείξουμε το τι κάνουν τα επιμελητήρια, αυτή την φοβερή απάντηση που και τι κάνει το επιμελητήριο για μένα, το οποίο οι περισσότεροι δεν το έχουν καταλάβει και πολλές φορές δεν το έχουν καταλάβει ούτε εκλεγμένα μέλη μας, πολλές φορές, το πόσο σοβαρό είναι για τον κάθε κλάδο, και νομίζω ότι εδώ έχουμε ανοίξει δρόμους και για τους υπόλοιπους κλάδους, για το πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα επιμελητήρια για την επαγγελματική τους ανάπτυξη. Αλλά εκτός από τον Γιάννη, ο οποίος πήρε το ρίσκο να με εμπιστευτεί στην πραγματικότητα για να στήσω τη συνδιάσκεψη μαζί με τους άλλους 10, γιατί είμαστε 11, Γιάννη, δεν είμαστε 10 που είπες πριν, είμαστε 11. Θα ήθελα να είστε όλοι εδώ. Αυτοί είναι αυτοί που θα συνεχίσουν μετά από μένα. Κάποιοι νεαροί, κάποιοι μεγαλύτεροι, δεν έχει σημασία. Δεν είναι θέμα μόνο ηλικίας. Θέλω να τους ευχαριστήσω λοιπόν, γιατί όλοι μαζί τα κάνουμε, το στήσαμε. Όπως βέβαια μαζί με τον Δημήτρη και με την Ματίνα, γιατί όλοι μαζί το κάναμε. Και θέλω να ευχαριστήσω επίσης και τις υπηρεσίες του επιμελητηρίου και πρώτη και καλύτερη την Αγγελική την Παναγοπούλου, χωρίς αυτήν μπορεί να μην είχαμε φτάσει να κάνουμε σήμερα τη συνδιάσκεψη. Και τέλος θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη τον Χατζηθεοδοσίου για τη μεγάλη βοήθεια που μου προσέφερε στο πάνελ. Να στήσουμε το πάνελ, να στηθεί το πάνελ. Όλα τα πράγματα γίνονται μαζί. Όλα τα πράγματα μπορούν να πετύχουν εάν συνεργαστούμε. Όλα τα πράγματα γίνονται εάν μειώσουμε το εγώ και βάλουμε το τι πρέπει να γίνει μπροστά. Και επειδή έχουμε στόχους και επειδή ξέρουμε τι θέλουμε, είναι σίγουρο ότι αυτή η συνδιάσκεψη θα προχωρήσει. Είναι σίγουρο ότι στην επόμενη συνδιάσκεψη θα είναι ακόμα περισσότεροι, θα έχουν εκλεγεί ακόμα περισσότεροι συνάδελφοι στα επιμελητήρια και αυτό θα οδηγήσει σε ένα καλύτερο αύριο για όλο μας τον κλάδο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, συναγωνιστή Κώστα, για τη συνεισφορά σου όλα αυτά τα χρόνια. Εμένα ο Κώστας μου πρότεινε να είμαι εδώ. Ένα. Παιδιά, η Θεσσαλονίκη, παιδιά, μετά τον Πειραιά κλείνει και μετά το διάλειμμα μου. Καταρχάς, Κώστα Μαρκουλιδάκη, Λεωνίδα, Μίχα και συνάδελφοι. Ο Κώστας είναι εκλεγμένος, νομίζω, στο επαγγελματικό Πειραιά από το 2001 λοιπόν. Άρα έχουν περάσει 23 χρόνια. Εγώ τον συνάντησα και τον γνώρισα, νομίζω, 9 Δεκεμβρίου του 2017, μία μέρα πριν τις εκλογές. Τότε γνωριστήκαμε.
που λέγαμε που θα μπει το κάθε εκλογικό περίπτερο του κάθε συνδυασμού. Κύριος όλη τη θητεία, 7 χρόνια, δεν υπήρξε λανθασμένη συνεννόηση, δεν υπήρξε κάτι απρόοπτο ή να βρεθούμε προεκπλήξεως. Άρα αυτό διευκόλυνε όλη τη συνεργασία και την ορθή διοίκηση. Ακόμα και σε αντιπαραθέσεις που έπρεπε να γίνουν με την υπηρεσία, με το προσωπικό, ήξερε να καλοπροαίρετα να σιωπά και να συζητά όταν πρέπει, χωρίς να δημιουργεί προβλήματα. Τελικά όλο αυτό απέδωσε. Εγώ οφείλω όλη αυτή την ομόνοια στο επιμελητήριο, όπως είπα χθες, και στον Λεωνίδα, αλλά και στον Κώστα τον Μαρκουλιδάκη. Κάνα μία συζήτηση τα τελευταία 2 χρόνια για το πώς μπορούσε αυτό να αποτυπωθεί πραγματικά. Ολοκληρώσαμε το 2000, λοιπόν, το τελευταίο έτος να είναι και ο Α αντιπρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Πειραιά, όπως και ο Λεωνίδας ήταν ο Β αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου Πειραιά. Του είχα αφήσει στο ελεύθερο τη σκέψη αν θα θέλει να μετέχει ξανά στη διαδικασία των εκλογών ή όχι. Άρα δεν είχε να κάνει με κάποια διαδικασία στενής διαπραγμάτευσης. Το αντίθετο, εγώ ήταν το ελάχιστο που μπορούσα να δείξω σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν κύριοι απέναντι στο θεσμό, απέναντι στο Διοικητικό Συμβούλιο με τη συμπεριφορά τους, οι επικεφαλής λοιπόν 2 άλλων συνδυασμών, να είναι οι αντιπρόεδροι. Ήταν για μένα τιμή να κλείσει αντιπρόεδρος Α. Κώστας Μαρκουλιδάκης και ήταν για μένα τιμή ότι 7 χρόνια μόνο βοήθησε. Μας βοήθησε να πετύχουμε πράγματα τα οποία μας δώσαν δύναμη να εξαπλωθούμε πανελλαδικά έπειτα. Ο Κώστας επέλεξε να μην συνεχίσει αυτή τη θητεία. Ο συνδυασμός, τα στελέχη τα οποία είναι εκλεγμένα μαζί του συνεχίζουν σε ένα ενωτικό ψηφοδέλτιο. Ο Κώστας θα είναι δίπλα μας, διότι υπάρχει η δυνατότητα να είναι δίπλα μας. Το πώς διαχειρίζεται το χρόνο ένας άνθρωπος και πώς θέλει να κερδίσει ελεύθερο χρόνο για τη ζωή του σε κάποια θέματα δεν σημαίνει να τον αφήσει μακριά από το επιμελητήριο. Τον ευχαριστούμε για όλη την πορεία. Εγώ, Κώστα, προσωπικά σε ευχαριστώ γιατί ήσουν κύριος και ειλικρινής σε ό,τι πάντα συνεννοούμασταν, τηρηθήκαν όλα εις το έπακρον, χωρίς να μας φέρεις ποτέ σε δύσκολη θέση και ποτέ χωρίς να βρεθούμε προεκπλήξεως. Αυτά έχω να πω από τη θέση μου και ένας συνάδελφός σου να κλείσει επαγγελματικά εννοώ, με τον οποίο συνυπήρχατε και σε ένα συνδυασμό, μάλλον είχατε πρωτοεκλεγεί μαζί, φαντάζομαι το 2001 ή το 6. Το 6 ο κύριος Μίχας. Να κλείσει λοιπόν ο συνάδελφός του, ο Λεωνίδας ο Μίχας, και να πει 2 λόγια για τον Κώστα και όλα στην πορεία του. Κώστα στο επιμελητήριο που την ξέρει καλύτερα ο Λεωνίδας. Εγώ εισέπραξα μόνο την τελευταία θητεία. Ο Κώστας έχει μια πανελλαδική αναγνώριση όσον αφορά τα ζητήματα της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης και ως επιμελητηριακός σύμβουλος. Είμαστε μαζί. Ο Κώστας είναι λίγο πιο παλιός από μένα. Εγώ το συνάντησα το 2006. Στη δουλειά του και στη δουλειά σου έχεις πανελλαδική αναγνώριση, Κώστα. Δεν έχω να πω κάτι σε αυτό. Εγώ έχω να πω ότι πραγματικά κοσμείς και κοσμούσες τον επιμελητηριακό θεσμό στον Πειραιά. Ήσουν ο άνθρωπος ο οποίος πραγματικά και με τα άλλα επιμελητήρια ήσουν μπροστάρι σε όλες αυτές τις εξελίξεις θετικές που έχει ο κλάδος μας. Αν νομίζεις ότι θα μας αφήσεις, κάνεις λάθος. Δεν θα μας αφήσεις, θα είσαι πάντα μαζί μας, θα είσαι μαζί μας, είσαι άνθρωπος του Πειραιά και το επιμελητήριο και θα έρχεσαι και σε έχουμε ανάγκη κιόλας. Άρα θα συνεχίσουμε μαζί υπό άλλες συνθήκες οι οποίες θα τις φτιάξουμε στην επόμενη θητεία, αν είμαστε κι εμείς εκεί. Ο μόνος σίγουρος στον Πειραιά, όπως καταλάβετε, είναι ο πρόεδρος. Όλοι οι άλλοι είμαστε κέρμα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία που είχαμε, έτσι και θα τη συνεχίσουμε.